σε μια ήσυχη παραθαλάσσια κομμόπολη της Πελοποννήσου, όπου όλοι γνωρίζονταν μεταξύ τους, η ζωή κυλούσε με έναν προβλέψιμο ρυθμό. Οι άνθρωποι είχαν συνηθίσει στην καθημερινότητά τους και ελάχιστοι σκέφτονταν ότι θα μπορούσε να είναι διαφορετικά. Αλλά μερικές φορές, ακόμη και στα πιο ήρεμα μέρη, συμβαίνουν αλλαγές που αλλάζουν τα πάντα. Εκείνος δεν φαντάστηκε ότι αυτή τη φορά η γυναίκα του θα έφευγε. Αλλά εκείνη δεν ήξερε που να πάει μετά τα λόγια του συζύγου της. Όμως έφυγε. «Φεύγεις, άντε χάσου όπου θες», μουρμούρισε ο Σταύρος χωρίς καν να σηκώσει τα μάτια του από την εφημερίδα. Η γυναίκα του, η Μαρία, πάγωσε στο κατόφλι της κουζίνας, σφίγγοντας στα χέρια της το πανί για το σφουγγάρισμα. Ζούσαν μαζί 18 χρόνια, αλλά ο γάμος τους είχε μετατραπεί σε φάρσα. Εκείνη ξεσκόνιζε τα τρόπαια του από το ποδόσφαιρο και εκείνος της χτυπούσε στο πρόσωπο κάθε κομμάτι ψωμί. «Χωρίς εμένα ίσα 0», της πέταξα γυρίζοντας τη σελίδα με θόρυβο. «Σε κρατάω από ευσπλαχνία σαν αδέσποτη γάτα». Η Μαρία κατάπια αμίλητη τον κόμπο στο λαιμό της. Τα δάκρυα είχαν στεγνώσει εδώ και 1 χρόνο. Είχε μείνει μόνο το συνηθισμένο βάρος στο στήθος της. Ονειρευόταν να φύγει, αλλά περίμενε μέχρι η κόρη τους, η Δήμητρα, να περάσει στην ιατρική σχολή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ή ήλπιζε ότι ο Σταύρος, όπως στην αρχή του γάμου τους, θα έφερνε ξαφνικά λουλούδια και συγνώμες. Αλλά αντί γι' αυτό, τα λόγια του γίνονταν όλο και πιο σκληρά. «Κοίτα τον εαυτό σου», φώναζε στο πρωινό, δείχνοντας με το πυρούνι του τη μέση της, που εδώ και καιρό έκρυβαν φαρδιές μπλούζες. «Σύντομα θα πρέπει να διευρύνουμε τα ανοίγματα των πορτών. Είναι οι ορμόνες», δικαιολογήθηκε δειλά, κρύβοντας τα χέρια της που είχαν τραχύνει από τα καθαριστικά. «Λες ψέματα, παλιά ήσουν αδύνατη», ρουθούμισε ο Σταύρος, αγνοώντας τη δική του κοιλιά που φήμιζε αερόστατο. Η κριτική του δεν είχε όρια. «Πολύ γκρίζα μαλλιά. Φαίνεσαι 60 χρονών. Τα γυναικεία σου φορέματα με ντροπιάζεις. Οι ρητίδες σου. Αγόρασε τουλάχιστον μια κρέμα». Η Αναστασία, που δίδασκε ψυχολογία στο τοπικό κολέγιο, προσπαθούσε πολλές φορές να πείσει τη Μαρία πίνοντας ελληνικό καφέ. «Φύγε από αυτόν τον τύραννο. Αξίζεις ζωή, όχι σκλαβιά». «Πού να πάω?» αναστέναζε η Μαρία, κοιτάζοντας μια ρογμή στο ταβάνι. «Η Δήμητρα χρειάζεται τον πατέρα της». Η Αναστασία κούνησε το κεφάλι της, διορθώνοντας τα γυαλιά της με το χρυσό σκελετό. Την μαθαίνει από τα σπάργανα ότι η γυναίκα είναι υπηρέτρια. «Θυμάσαι πώς της φώναζε για έναν λεκέ στη φανέλα του?» Η Μαρία κούνησε καταφατικά το κεφάλι της, σφίγγοντας την κούπα. Εκείνο το βράδυ στεκόταν μπροστά στον καθρέφτη του μπάνιου και σκεφτόταν. Το είδωλό της σιωπούσε. Πρόσωπο χωματένιο. Μαύρη κύκλη κάτω από τα μάτια, μαλλιά στο χρώμα της στάχτης. «Κάποτε χόρευα στο αποφύτισή μου», σκέφτηκε, θυμούμενη το μπλε φόρεμα με τις βούλες. Τώρα ο κόσμος της είχε περιοριστεί σε 4 τοίχους, όπου ακόμα και ο αέρας είχε ποτιστεί με τη μυρωδιά της απελπισίας. Όλα άλλαξαν μια ζεστή μέρα του Αυγούστου. Η Μαρία καθάριζε τα παράθυρα προετοιμαζόμενη για την άφιξη της Δήμητρας. Ο ήλιος έκαιγε ανελαίητα και στα αυτιά της αντιχούσε. «Πρέπει να προλάβω. Θα θυμώσει αν μείνει λεκές». Μια λωρίδα από το πανί διαλύθηκε μπροστά στα μάτια της και σοριάστηκε στο πάτωμα. «Μαμά!» Η Δήμητρα μπήκε τρέχοντας στην κουζίνα, ρίχνοντας την τσάντα της. «Γιατρό, γρήγορα!» Προχωρημένη κατάσταση, κούνησε το κεφάλι του ο γιατρός Κωνσταντινίδης, μισοκλίνοντας τα μάτια πίσω από τα γυαλιά του. «Παχυσαρκία, χρόνιο στρες». Ακριβώς, συμπλήρωσε ο Σταύρος, απλώνοντας τα πόδια του στην πολυθρόνα. «Κάθεται όλη μέρα, τεμπελιάζει, γι' αυτό και πάχινε». Ο γιατρός γύρισε αργά προς το μέρος του, μετρώντας τον με το βλέμμα. «Έχετε δοκιμάσει ποτέ να πλύνετε παράθυρα με 45 βαθμούς ζέστη?» «Ας είναι», κούνησε το χέρι του ο Σταύρος. «Γυναικεία δουλειά». Ο Κωνσταντινίδης έδωσε σιωπηλά μια συνταγή στη Μαρία. Στην πίσω πλευρά ήταν γραμμένο «Είστε υπέροχοι και ο άντρας σας εγωιστής. Φύγετε όσο είναι καιρός». Το βράδυ η Μαρία κοιτούσε τη φωτογραφία του γάμου τους. Σε αυτήν γελούσε μια κοπέλα με φόρεμα μεγέθους 44, με φλόγα στα καστανά της μάτια. «Πού εξαφανίστηκες?» ψιθύρισε κοιτάζοντας το είδωλό της. Το πρωί
Ενώ ο Σταύρος ροχάλιζε, μάζεψε μια βαλίτσα. «Φεύγω», είπε, αφήνοντας τα κλειδιά στο τραπέζι. «Άντε χάσου», ρουφούνισε εκείνος χωρίς καν να γυρίσει. «Θα γυρίσεις όταν τελειώσουν τα λεφτά». Η Αναστασία φιλοξένησε τη Μαρία στο διόροφο σπίτι της στην άκρη πόλης, όπου μύριζε λεβάντα και φρέσκο ψωμί. «Οι κανόνες είναι απλοί», είπε, δείχνοντας το πρόγραμμα στο ψυγείο. «Μοιραζόμαστε τις υποχρεώσεις εξίσου. Όχι 12ωρα μαραθώνια στην κουζίνα». Η Μαρία προσπαθούσε διστακτικά να επιστρέψει στο συνηθισμένο πρόγραμμα. «Θα μαγειρέψω μουσακά». «Στοπ». Η Αναστασία της άρπαξε το μαχαίρι. «Σήμερα η αποστολή σου είναι βόλτα με τον Άργο». Το λαμπραντόρ κούνησε χαρούμενο την ουρά του. Τις πρώτες μέρες η Μαρία περιπλανιόταν στο πάρκο σαν σκιά, χωρίς να προσέχει ούτε το κελάιδισμα των πουλιών, ούτε τα γέλια των παιδιών. Αλλά σιγά σιγά η φύση άρχισε να τη θεραπεύει. Μια μέρα ο Άργος την τράβηξε προς ένα παγκάκι όπου καθόταν ένας γκριζομάλης άντρας με ένα βιβλίο. «Συγγνώμη, πάντα έτσι κάνει», άρχισε η Μαρία. «Δεν πειράζει», χαμογέλασε ο άγνωστος. «Είμαι ο Κώστας. Πρώην προπονητής, είστε καινούρια». Η συζήτησή τους κράτησε μια ώρα. Ο Κώστας της διηγήθηκε πώς έχασε τη γυναίκα του, αλλά βρήκε τη δύναμη να ζήσει, βοηθώντας τους άλλους. «Μερικές φορές πρέπει να πέσεις για να καταλάβεις πόσο ψηλά μπορείς να φτάσεις», είπε, και εκείνη για πρώτη φορά μετά από χρόνια έκλαψε, όχι από πόνο, αλλά από ανακούφιση. Μετά από ένα μήνα, η Αναστασία έφερε τη φίλη της, τη στιλίστρια Ειρήνη, της οποίας τα ροζ μαλλιά και τα τατουάζ μπέρδεψαν τη Μαρία. «Τι ωραία μαλλιά», αναφώνησε η Ειρήνη, βυθίζοντας τα δάχτυλά της στις τούφες της. «Πάμε για καρέ με αντάβιες, θα σου δείξω πώς να καλύψεις τα γκρίζα χωρίς χημικά». Η Αναστασία της έδωσε ένα κομψό φόρεμα. «Δεν θα μου μπει», συρρικνώθηκε η Μαρία. «Θα σου μπει», έκλεισε το μάτι η Ειρήνη. «Αλλά πρώτα γυμναστήριο». Η πρώτη προπόνηση στην πισίνα ήταν βασανιστήριο. Η Μαρία έτρεμε καθώς κούμπονε το μαγιό της στα αποδυτήρια όταν άκουσε γέλια. 2 κοπέλες με μπικίνι την έδειχναν. «Κοίτα, φάλαινα στην παραλία». «Αγνόησέ τες», ακούστηκε μια φωνή πίσω της. Ο Κώστας στεκόταν στην πόρτα κρατώντας μια πετσέτα. «Όλοι εδώ έτσι ξεκινούν. Είδες τη Λιβύα?» έγνεψε προς μια λεπτή γυναίκα με γυαλιά. «Πριν από 1 χρόνο ζύγιζε 110 κιλά. Τώρα τρέχει μαραθώνιους». Μετά την προπόνηση, ο Κώστας της έφερε φραπέ για το θρίαμβο επί του φόβου. Ο Σταύρος, μένοντας μόνος, γρήγορα κατάλαβε ότι τα 15 λεπτά για μαγείρεμα ήταν μύθος. Την πρώτη κιόλας εβδομάδα έκαψε τα κεφτεδάκια, μετέτρεψε ένα λευκό πουκάμισο σε ροζ, μπέρδεψε το λευκαντικό με τη βαφή και έσπασε το βάζο που του είχε δωρήσει η πεθερά του. Στη δουλειά, οι συνάδελφοι ψιθύριζαν πίσω από την πλάτη του. «Άκουσες, η γυναίκα του έφυγε. Λένε ότι την τυραννούσε». «Ας είναι», βρυχήθηκε ο Σταύρος, πετώντας ένα φάκελο στο τραπέζι. «Χωρίς αυτήν είναι πιο ήρεμα». Αλλά τα βράδια, καταπίνοντας έτοιμα φαγητά, τηλεφωνούσε στη Δήμητρα. «Πότε θα έρθεις? Δεν έχω κανένα να με βοηθήσει». «Μπαμπά, είμαι έγκυος», απάντησε η κόρη για 5η φορά. «Εσύ ο ίδιος έλεγες 15 λεπτά και έτοιμο». Μετά από 6 μήνες, η Μαρία που είχε χάσει 20 κιλά συναντήθηκε τυχαία με τον Σταύρο στο ταχυδρομείο. «Μαρία», μόλις που την αναγνώρισε. «Ναι», είπε, ισιώνοντας το μεταξωτό φουλάρι στο λαιμό της. «Ήρθα να καταθέσω αίτηση διαζυγίου». «Εσύ δεν έχεις δικαίωμα», σφύριξε, αλλά στα μάτια του διαβαζόταν ο φόβος. «Το διαμέρισμα πωλείται», απάντησε ψυχρά. «Θα σου φτάσουν για ένα γκαρσονιέρα στην περιοχή Λιμάνι». Το ίδιο βράδυ, η Αναστασία οργάνωσε μια γιορτή. Στο τραπέζι καθόταν η Ζωή, μια νεαρή μητέρα που είχε φύγει από έναν άντρα αλκοολικό. «Ευχαριστώ που μου επιτρέψατε να μείνω», είπε διστακτικά. «Όλοι εδώ είμαστε οικογένεια», χαμογέλασε η Μαρία, νιώθοντας για πρώτη φορά αυτή τη λέξη. Ο Σταύρος, που εγκαταστάθηκε σε μια γκαρσονιέρα, προσπάθησε να επιστρέψει στο παρελθόν. Καλούσε καινούριες γυναίκες. Αλλά εκείνες, έχοντας ακούσει τις φήμες, έφευγαν μετά από μια εβδομάδα. Η Μαρία,
Αφού τελείωσε σεμινάρια αρχιτεκτονικής τοπίου, δημιούργησε έναν κήπο στο σπίτι της Αναστασίας. «Άνθησες», είπε η Δήμητρα, κοιτάζοντας τη μητέρα της που πότιζε τα τριαντάφυλλα, φορώντας ένα καπέλο με φαρδί γύσο. «Αυτή είναι μόνο η αρχή». Χαμογέλασε η Μαρία. Και η φράση «15 λεπτά και έτοιμο» έγινε στον κύκλο τους σύμβολο του παραλογισμού της ξένης αλαζονίας και υπενθύμηση ότι η πραγματική ευτυχία απαιτεί χρόνο, υπομονή και το θάρρος να κάψεις τις παλιές δαντελένιες κουρτίνες.